Μίτα Βζούριτς να κάνει καταπληκτικό παιχνίδι. Έχει φτάσει ήδη ο Ολυμπιακός 8 στο μάτς. Καλτέρα συνεχίζει ευθείας, αμικά ταλαιπωρεί το Ζαγκούμνη. Αγκάμες έξω, 4-16. Και κινδυνεύει ο Παναθηναϊκός να γράψει τη χειρότερη συγκομιδή πόντων σε ένα σετ. Υπενθυμίζουμε, το ρεκόρ σε ντέρμπι Ιωνίων είναι αυτή η 11 πόντι του Αγιάννη το 2009, 7 Ιανουαρίου. Αγιάννη. Α, του Αγιάννη. Οι 11 πόντι που μάζεψε ο Παναθηναϊκός στη Λεώνη στο 25-11 του Ολυμπιακού στο τρίτο σετ. Τώρα έχει μόλις 4 και ο Ολυμπιακός έχει 16. Το σετ νομίζω έχει ολοκληρωθεί για τον Ολυμπιακό. Εντάξει, ανατροπές έχουμε δει, να φορτώνονται σετ έχουμε δει, αλλά 4-16 τώρα. 0-4 σερβίς, 30-34 επίθεση, 4-8 μπλοκ, 18-20. Όλη η στατιστική εικόνα είναι ερυθρόλευκη. Κατερίνα Ιωακήμ, για απόγνωση του Καζάζη νομίζω. Βεβαίως έχουμε εγκαταλείψει, λέει ο Στέλιος Καζάζης. Δεν καταλαβαίνω. 1-1 είναι το παιχνίδι. Πρέπει να μπούμε μέσα στο σετ αυτό. Δεν βλέπω ότι θα το κερδίσουμε έτσι όπως πάμε, αλλά τουλάχιστον να ροκανίσουμε τη διαφορά. Πρέπει να γεμίσουμε με πόντους το σετ για να μπορέσουμε να επανέλθουμε με ηθικό τονωμένο στο επόμενο. Θεωρείς, Κατερίνα, ότι έχει αδειάσει ο Παναθηναϊκός από την υπερπροσπάθεια να πάρει το δεύτερο σετ? Ο Παναθηναϊκός φαίνεται πως όταν χάνει κάποιους πόντους μαζεμένους πέφτει τόσο πολύ η ψυχολογία του που δεν μπορεί να επανέλθει και κάνει λάθη σε όλες τις γραμμές. Επιπλέον είναι πολύ σημαντικό ότι δεν έχει πάρα πολλές επιλογές στην επίθεση. Ο Στέλιος Καζάζης από το προηγούμενο σετ είπε στο Μινούδι ότι είσαι ο πιο σημαντικός παίκτης του παιχνιδιού, διότι πρέπει να κάνεις μπλοκ, να καλύπτεις την άμυνα και να προσέχεις την υποδοχή, να καλύπτεις ακόμη και τον άλλο ακραίο. Πρέπει να τα κάνεις όλα εσύ για να έχουμε συν μία επιλογή στην επίθεση, να αποδεσμεύσουμε τον άλλο μας ακραίο από την υποδοχή. Αγκάμες 5-16 σε φάση διαρκείας, γεμάτη λάθη και ουσιαστικά περάσματα, αφού η ανάπτυξη και για τις δύο ομάδες δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Δύο τελευταία πάσα του Σμαραγδί για το 5-16. Σμαραγδής περιμένει άσο από τον Κεροφόδωρο. Ζαγκούμνη κοιτάζει τον Μίλκοβιτς που του λέει ότι η μπάλα είναι έξω και το δέχεται. Όλη δεύτερη συζήτηση. 5-17. Εδώ, Τάσο, ο Καλμαζίδης θέλει να ξεκουράσει Καλτέρα για αυτό που τον Κυριαζή. Η μπάλα είναι μέσα. Ακριβώς έτσι είναι όπως το λες, Παντελή, αλλά μια άλλη οδηγία που θα ήθελα να μεταφέρω είναι ότι σε αυτούς τους τελευταίους πόντους περιμένει μια σχετική αποφόρτιση του Αγκάμες, ότι θα τον κρατήσουν δηλαδή κάπως πιο φρέσκο για το επόμενο σετ. 6-17. Ο προβληματισμός του Καζάζη, η ηρεμία που επέστρεψε στον πάγκο του Ολυμπιακού και τον Γιάννη Καλμαζίδη. Τι είπε ο Καζάζης στη γραμματεία, άλλα 3 μπορώ με time out. Αυτό είπε. Αν έχει άλλα 3, έχει πάρει και τα 2 ήδη. Ζαγκούμνη, Μίλκοβιτς, Χατζιαντονίου σε απόπειρα για μπλοκ και η κόντρα επίθεση με Σαμικά για να μειωθεί η διαφορά στους 10 από τους 12 και το 4-16. Και άλλα 3 time out, ουσιαστικά σε κάθε πόντο θα έπρεπε να παίρνει time out. Θέλει να διακοπεί το μάτς ένα πόντο όντως ο Καζάζης. Μιλάει τώρα με τον Ψάρα και τον Καραμαρούδη, ο οποίος εκεί με το λάπτοπ είναι στατιστικός online και ενημερώνει. Ο Ολυμπιακός με λάθη πλέον, αφού έχει χαλαρώσει. Ο Αγκάμες παίρνει τον blockout 8-17 από τον Κούναρη. Ο Καλμαζίδης λέει ηρεμία να τελειώσει το σετ. Ξέρει ότι στο πρώτο Παναθηναϊκός βρήκε ρυθμό φορτώνοντας με πόντους και στο δεύτερο ουσιαστικά εξαργύρωσε αυτό το φόρτωμα. Ζαγκούμνη, Κυριαζής, κι άλλο λάθος στην υποδοχή. Ο Χατζιαντονίου χάνει τη μάχη από τον Τίσερ. Η κόντρα επίθεση του Μινούδη 9-17 από 4-16 επιμέρους σκορ 5-1. Time out ο Καλμαζίνης, ηρεμία ζήτησε, εκνευρισμό βλέπει, πολλά λάθη στην υποδοχή και από τον Κυριαζή. Ο Χατζιαντονίου, αν μετράω καλά, η μία στις 8, η μία στις 9, εκεί είναι, σε χαμηλά ποσοστά. Πονάει στο κέντρο
Ο Παναθηναϊκός πονάει στην υποδοχή, γενικώς ένα πονεμένο τρίτο σετ, 20-19 Γκάμες Μίλκοβιτς και 8-8 Σαμικά Κούναρη. Επιμένω ότι αχνοφέγγει ο δεύτερος στο σκοράρισμα για τις δύο ομάδες. Μινούδης Μαραγνής 3, Καλτέρα Τζούριτς 7-6 χαμηλά γενικώς. Πάντως γενικότερα Αγκάμες και Μίλκοβιτς έχουν ισορροπία στους πόντους όλα τα φετινά παιχνίδια. Η μοναδική φορά που ο Αγκάμες ήταν πολύ μακριά από τον Μίλκοβιτς ήταν στον πρώτο αγώνα της κανονικής περίοδου, στο Μέτς, εκεί που είχε 36 ο Αγκάμες και 24 ο Μίλκοβιτς. Από εκεί και ύστερα στο Μελίνα Μερκούριο ο Μίλκοβιτς μετράει 25, ο Αγκάμες 22. Στον πρώτο τελικό από 26 δύο διαγώνοι και στον προηγούμενο τελικό 21 πόντους ο Αγκάμες, 20 ο Μίλκοβιτς. Ισορροπία διαγωνίων στην καταμέτρηση πόντων. Ζαγκούμνη στα 3 μέτρα, Στεφάνου Τίσερ, η μπάλα στη γραμματεία. Πώς θα κάνει η γραμματεία από το χρόνο, όμως δεν νομίζω ότι έχει τύχει αυτή η επιλογή του Τίσερ. 10-17 από 4-16, επαναπαύτηκε ο Ολυμπιακός. Αρχίζει να εκνευρίζεται ο Γαλμαζίδης. Δεν βλέπουμε βόλεϊ στο τρίτο σετ, χωρίς να μειώνει αυτό που λέω, το εντυπωσιακό 4-16 του Ολυμπιακού. Ζαγκούμνη, Κούναρη, κι άλλο λάθος ο Χατζηαντονίου, 11-17 από τους 12 στους 6. Και το δεν βλέπουμε βόλεϊ πάει στο ότι ο Ολυμπιακός έπαιζε, ο Παναθηναϊκός κοιτούσε μέχρι το 4-16, ο Ολυμπιακός επαναπάβεται και ο Παναθηναϊκός με το floating service του Ζαγκούμνη ψαλιδίζει διαφορά 12 πόντων και μειώνει στο σύνολο των κερδισμένων από μπλοκ στους 3. 5-8, πάλι 3 μέτρα. Στεφάνου, Τίσερ, Μίλκοβιτς στο μπλοκ Σαμικά και η κόντρα επίθεση για το 12-17 με Αγκάμες να πλασάρει, ο Μίλκοβιτς πεσμένος, ο Παναθηναϊκός επιστρέφει κολλημένος στα σκοινιά με την πλάτη στον τοίχο και μειώνει από τους 12 στους 5. 17-5, 17-12, 7-0 σερί του Παναθηναϊκού με εξαιρετικό σερβί Ζαγκούμνη και χαλάρωση απίστευτη και απρόσμενη για τον Ολυμπιακό, γιατί λογικά ο Καλμαζίδης είχε ζητήσει να τελειώσουν το σετ, να μην επαναπαυθούν σε αυτή τη διαφορά το 12 πόντων. Μόνο αυτό δεν κάνουν εδώ οι ερυθρόλευκοι. Ζαγκούμνη συνεχίζει στα 3 μέτρα. Ο Μίλκοβιτς στο μπλοκ του Αγκάμες. 13-17 στους 4. Και αν έχουμε δει ανατροπές. Στο 4-16 λέγαμε ότι ο Ολυμπιακός έχει αγκαλιάσει, έχει κλειδώσει το σετ, αλλά ποτέ μη λες ποτέ. Και το πάντα είναι πάντα. Σε όλα τα μάτς, μέχρι το 25, το 27, το 41, το 53-51, το 55-53 που έχει κρυφθεί μάτς στην Α1, ένα τρελό ΠΑΟΚ-ΑΕΚ στην Πηλαία. Λέμε ότι μέχρι τον τελευταίο πόντο, για λόγους ψυχολογίας, είτε παίζουν άνδρες, είτε παίζουν γυναίκες, ποτέ δεν τελειώνει πριν τελειώσει. Αλλά στο 4-16 ο Ολυμπιακός έχει σαφές προβάδισμα, είναι στο συν 12. Αλλά 13-17 και δεύτερο time out Καλμαζίδη, Τάσο. Ανέβασε λίγο τους τόνους, έβαλε τις φωνές στους παίκτες του. Αρχίσατε να σκέφτεστε το επόμενο σετ, ενώ δεν έχουμε τελειώσει. Αυτό τους είπε χαρακτηριστικά. Εντάξει, το είναι το προφανές. Μια καλή υποδοχή, μια επίθεση να φύγει από τους 17. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Κατερίνα. Ναι, προφανές, αλλά θεωρία. Είναι η προφανής θεωρία αυτή, Κατερίνα. Λίγα λόγια στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Συνεχίστε έτσι, είπε στους παίκτες. Πιέζουμε από σερβίς. Είμαστε εκεί στο μπλοκ. Τίσερ, Κούναρη έξω, 14-17. Ανατροπή στην Α1 από τις λίγες. Από τους 12 στους 3 ο Παναθηναϊκός διανύει με οδηγό τον Πάβελ Ζαγκούμνη. Ασύλληπτη διαδρομή επιστροφή στο τρίτο σετ. Από 4-16 και 5-17, 14-17. Και ο Ζαγκούμνη έχει εκπληκτικό ποσοστό στο σερβίς σε περάσματα τακτική στα 3 μέτρα στην πλάγια γραμμή. Φεύγει τώρα ο Πολωνός από το πέρασμα του Κούναρη, 14-18, αλλά ο Παναθηναϊκός τη δουλειά του την έκανε, μετέτρεψε το χαμένο σετ και τον περίπατο του Ολυμπιακού σε τέρμπι. Νομίζω μεγαλύτερη ανατροπή είχαμε δει, ο Τάσο Μπαρακτάρης ήταν στην περιγραφή, σε Άρης ΠΑΟΚ στα Βασιλικά. Από... Όλοι Πέκα ο Γιαντσίβου στο